Στην Ολομέλεια της Βουλής διεξάγεται η συζήτηση για το πόρισμα της Εξεταστικής Επιτροπής που διερεύνησε τα δάνεια των κομμάτων και των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Η συζήτηση μαραθώνει, αφού το λόγο λαμβάνουν εκτός από τους πολιτικούς αρχηγούς και οι κοινοβουλευτικοί εκπρόσωποι, οι βουλευτές και οι υπουργοί. Εκλέγεστε ως βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας. Η Νέα Δημοκρατία όμως είναι ένας τίτλος που έχει βάρη. Εσείς τώρα χρησιμοποιείτε αυτό τον τίτλο, το χρεοκοπημένο, και εκλέγεστε, παίρνετε μια υπεραξία. Αυτό με τους όρους της αγοράς που οδηγεί, μπορείτε να το κάνετε αυτό? Σκέφτεστε μια επιχείρηση η οποία έχει χρεοκοπήσει και πηγαίνουν κάποιοι άλλοι στο όνομά της και πουλάνε, αγοράζουν, εκλέγονται? Μήπως έχετε καμιά ιδέα, πρακτική ιδέα, πώς θα αποπληρωθούν αυτά? Να σας πω εγώ μια, να τη σκεφτούμε. Δεν ξέρω αν είναι αντισταγματική, να τη μελετήσουμε. Μήπως θα πρέπει να δίνετε ένα μέρος του μισθού σας, μια και έχετε εκλεγεί στο όνομα της Νέας Δημοκρατίας, έτσι ώστε μαζί με την κρατική επιχορήγηση που παίρνετε, μπας και κάποτε αποπληρωθεί αυτό το δάνειο? Προσκέψη. Προσκέψη. Εγώ καταθέτω μια πρόταση. Λέω, να το δούμε. Πάμε παρακάτω. Πάμε παρακάτω. Απέναντι στο ερώτημα, εάν θα έπρεπε να γίνει αυτή η Εξεταστική Επιτροπή, η οποία σημειωτέων δεν είναι προανακριτική, Εξεταστική Επιτροπή είναι, και ξέρετε ότι υπάρχει διαφορά, το αβίαστο, η αβίαστη απάντηση είναι ασφαλώς και ναι. Όχι διότι έφερε στην επιφάνεια πράγματα που δεν τα γνώριζε η ελληνική κοινωνία. Ήταν τόσο έντονες οι σχέσεις διαπλοκής που σφραγίσανε τις τελευταίες δεκαετίες. Χάρη αυτών των σχέσεων διαπλοκής και του πελατειακού συστήματος που είχατε δημιουργήσει, κατορθώνατε και είχατε ένα πραγματικά μοναδικό για τα ευρωπαϊκά δεδομένα δικοματικό πολιτικό σύστημα που σας χάριζε 70-75%. Μόνο που αυτό κατέρευσε. Και κατέρευσε με πάταγο. Και μας κληρονομήσατε την κοινωνική και οικονομική χρεοκοπία, την οποία καλούμαστε να διαχειριστούμε. Έπρεπε λοιπόν να γίνει αυτή η Εξεταστική Επιτροπή για να εμβαθύνει, να κάνει μια συστηματική προσέγγιση στα πράγματα και να φτάσει σε ένα σημείο που να έρθει η ώρα της δικαιοσύνης. Μην βιάζεστε λοιπόν. Το υλικό αυτό θα πάει εκεί που πρέπει και από εκεί και πέρα θα δούμε αν τα ερωτήματα με τόσο ελαφρά την καρδία που θέτεται θα απαντηθούνε. Άλλωστε σε πάρα πολλές περιπτώσεις, χωρίς φωνές, χωρίς κορώνες, γίνεται μια συστηματική δουλειά από την παρούσα κυβέρνηση για να ανακαλυφθούν και να ελεγχθούν και οι λίστες και αυτοί που τα βγάλαν έξω και διάφορες άλλες περιπτώσεις. Ποτέ, άλλοτε μετά τη μεταπολίτευση, δεν είχαμε αποκάλυψη και δεν είχαμε έρευνα σε τέτοιες περιπτώσεις διαπλοκής, μεταφοράς χρημάτων στο εξωτερικό, και αυτό αποτυπώθηκε και στην υπεραπόδοση των εσόδων της χρονιάς που έκλεισε. Για να μιλάμε με συγκεκριμένα στοιχεία. Είδα όμως ότι εδώ πέρα υπάρχει ένας διαγωνισμός ανάμεσα σε διάφορους που μιλήσανε, όπου πραγματικά εγώ δυσκολεύομαι σε ποιον να αποδώσω το βραβείο. Στον κύριο Μηταράκη, ως τον άνθρωπο που είπε το πρώτο ανέκδοτο της χρονιάς λέγοντας ότι η διαπλοκή ξεκίνησε επί ΣΥΡΙΖΑ. Στον κύριο Βενιζέλο που ήρθε να μας εγκαλέσει εμάς για τα ασφαλιστικά ταμεία, τον εμπνευστή του PSI, του μεγάλου ρεσάλτο που έγινε στα αποθεματικά, πάνω στην οποία οφείλεται η χρεοκοπία των Ταμείων Κοινωνικής Ασφάλισης.